Γεια σας! Η σημερινή κατασκευή αφορά το Top Paddle που διοργανώνει κάθε χρόνο η ελληνική ομάδα ξυλοτορναδόρων σε συνεργασία με το Art Street 52. Σε αυτό το διαγωνισμό καλείται όποιος θέλει να φτιάξει μία ή περισσότερες βούρες και στο τέλος όλες αυτές θα δοθούν στα παιδάκια του Συλλόγου Στη Ζωή. Πάμε να φτιάξουμε τη σβούρα μας! Αυτή είναι η σβούρα με την οποία θα διαγωνιστώ. Φυσικά έχω φτιάξει και άλλες, ώστε να προσφέρω ακόμα περισσότερα χαμόγελα στα άτομα που θα τις παραλάβουν. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Θα περιμένω τα σχόλιά σας και ένα like για να μου δείξετε αν σας άρεσε. Εμείς θα τα πούμε σύντομα με νέο βίντεο. Γεια σας!